και που λέτε, ήθελα να κάνω ένα βίντεο, δεν ξέρω, είχα φάει ένα κόλλημα την Άνοιξη. Την Άνοιξη ήθελα να κάνω ένα βίντεο για την Eurovision και ήθελα να κάνω το top 37, κάτι τέτοιο, νομίζω 37 χώρες είχαμε. Και ήθελα να κάνω το top 37 μόνο και μόνο, γελάω και μου το λέω, μόνο και μόνο επειδή μου είχε καρφωθεί αυτή η ιδέα, η οποία ήταν τελείως έξω από το θέμα του καναλιού, αλλά και ο τρόπος που πήγα να το παρουσιάσω, έτσι όπως πήγα να το μοντάρω, να το φτιάξω κτλ. Ήταν πάλι πολύ εκτός και δεν ξέρω πώς μου είχε έρθει αυτή η ιδέα, δεν ξέρω. Δηλαδή, αυτό το είχα κάνει και το 22, αλλά το 22 τουλάχιστον ήμουν εγώ, είχα κάνει μια παρουσίαση και μίλαγα πάνω από αυτή. Το βίντεο που είχα κάνει τώρα για τη Eurovision τη φετινή, που δεν ανέβηκε ποτέ, ήταν κάτι του στυλ. Πώς το λένε, ήταν κάτι του στυλ. Γεια σας παιδιά, αυτό και αυτό και αυτό και αυτό. Τώρα θα βλέπετε αυτό. Κάτι που είχα φτιάξει, ήταν απλά εικόνες και από πίσω να παίζει το τραγούδι, μπροστά να φαίνονται αυτοί που το λένε κτλ. Να έχω τα νούμερα που τα βάζω, αλλά εγώ δεν θα ήμουν κάπου εκεί. Έμενα θα το ξαναβλέπετε στο επόμενο βίντεο. Οπότε το βίντεο αυτό δεν ανέβηκε, αλλά δεν ανέβηκε λόγω της ιδέας. Θα μπορούσε ενδεχομένως να ήταν πολύ διαφορετική η ιδέα και πολύ καλύτερη ή και πολύ χειρότερη. Αλλά δεν ανέβηκε λόγω της ιδέας, ότι τελικά το μετάνιωσα ή κάτι. Απλά επειδή ήταν ένα καινούριο πρόγραμμα, είχα βρει ένα καινούριο πρόγραμμα για να μοντάρω, το οποίο πλέον δεν το χρησιμοποιώ γιατί από ό,τι καταλάβατε μπουστέρισε όλο το βίντεο και με έκανε να μην το ανεβάσω. Οπότε είχα βρει αυτό το καινούριο app για να μοντάρω, οπότε λέω θα πάω να μοντάρω αυτό το βίντεο εκεί πέρα που θα είναι και ειδικά για το συγκεκριμένο βίντεο είναι πολύ πιο βολικό. Δηλαδή στο πρόγραμμα που έκανα πριν από αυτό, που αρκετές φορές το χρησιμοποιώ και τώρα, ακόμα και σήμερα, εντάξει, δεν θα μπορούσα καν να το κάνω αυτό. Οπότε το γεγονός ότι τώρα είχα βρει ένα νέο app και τα λοιπά με βοήθησε αρκετά παραπάνω. Αλλά το πρόβλημα είναι ότι έμπαζε, κόλλαγε, και όχι μόνο κόλλαγε, μου χάλαγε λίγο τα σχέδια, πάρα πολύ τα σχέδια και στο τέλος το παράτησα γιατί στην κυριολεξία μέρες το πάλευα και δεν δούλευε, οπότε δεν κάθισα άλλο να παιδευτώ και ναι, ανέβασα κάτι άλλο. Και τότε ήταν που ανέβασα και το βίντεο με την ανασκόπηση. Απρίλιο είναι, νομίζω, Μάιο, κάτι τέτοιο. Θυμάστε που είχα ανέβασα ένα βίντεο με την ανασκόπηση. Όχι ανασκόπηση. Παιδιά, γράψε λάθος, όχι ανασκόπηση. Εννοούσα τα backstage, εννοούσα τα παρασκήνια. Αυτό το βίντεο, συγγνώμη. Εννοώ ότι τότε που ανέβασα το βίντεο με τα παρασκήνια, το είχα πει κιόλας. Το είχα πει ότι αυτή η ιδέα είναι λίγο πιο δεύτερη, επειδή θέλω να κάνω κάτι άλλο και δεν τα ανεβάζω και τέτοια, αλλά δεν σας λέω τι είναι γιατί μπορεί κάποια στιγμή να τα ανεβάσω. Και τελικά δεν τα ανέβασα ποτέ αυτό με την Eurovision. Τώρα δεν λέει, εντάξει, μετά από 4 μήνες που έχει γίνει, δεν λέει. Καταλαβαίνετε. Αλλά τότε το είχα αναφέρει, απλά δεν είχα πει ακριβώς την ιδέα, μήπως την ανεβάσω. Ή μήπως να καταφέρω τέλος πάντων, βρω κανένα πάνω κτλ. Τελικά δεν μου βγήκε, οπότε ανέβασα αυτό το βίντεο και μετά προχωρήσαμε. Και φτάσαμε εδώ, κυρίες και κύριοι, στο δεύτερο podcast Πίτα γύρω απ' όλα. Αυτό είναι λοιπόν το βίντεο. Εντάξει, αυτή ήταν η εισαγωγή του βίντεο. Τώρα έχουμε πολλά ακόμα να πούμε. Αλλά μου λείπει κάτι. Ξέρετε τι μου λείπει? Καλησπέρα. Ναι, το βίντεο το ξεκίνησε χωρίς χαιρετισμό και τα λοιπά. Ήτανε λοιπόν. Τέτοιο στυλ. Αυτό. Δεν έχω να πω κάτι άλλο για την εισαγωγή. Πάμε στο επόμενο. Και μετά από αυτό το intro που ελπίζω να σας είχε λείψει και να το είχατε ξεχάσει και να σας το ξαναθύμισα και να λέγατε γιατί είναι λίγο περίεργο το intro, αλλά εντάξει, έχει και πλάκα κάπως. Αυτό. Καθόμουν λοιπόν που λέτε, καθόμουν προχθές και κοίταγα, πολλές φορές το κάνω αυτό, κοίταγα στο YouTube Studio, γιατί είναι έτσι κανάλι, έχεις και το YouTube Studio που μπαίνεις μέσα και φτιάχνεις πράγματα για το κανάλι, βλέπεις πληροφορίες, μπλα μπλα μπλα, είναι πάρα πολλά που κάνεις. Και εγώ μπήκα λοιπόν στο YouTube Studio πριν 2 μέρες, νομίζω 3. Είναι Κυριακή σήμερα που το γυρίζω, την Πέμπτη νομίζω μπήκα, ή Παρασκευή, κάτι τέτοιο. Οπότε μπήκα στο YouTube Studio και κάτι κοίταγα. Και όπως κοιτάω, πέφτω πάνω σε μια καρτέλα. Θυμάστε που σας έλεγα ότι υπάρχει μια καρτέλα, το έχω ξαναπεί, που σου δείχνει πόσοι έχουν κάνει subscribe ενώ βλέπουν τα βίντεο και πόσοι όχι ενώ βλέπουν τα βίντεο. Σας το είχα πει και σας είχα πει μάλιστα ότι
το 80%, 85%, κάτι τέτοιο. Βλέπετε κανονικά τα βίντεο, δεν κάνετε subscribe, και αν το είχατε κάνει θα είχαμε φτάσει εκατοντάδες τέλος πάντων, και τώρα δηλαδή 100 κάτι είμαστε, αλλά καταλαβαίνετε. Ναι. Και κοιτάω αυτή την καρτέλα και αυτή η καρτέλα εκεί έλεγε ουσιαστικά, εντάξει δεν το λέω, το πάω πολύ δραματικά, τέλος πάντων, αυτή η καρτέλα λοιπόν έλεγε ότι οι περισσότεροι που βλέπετε τα βίντεο κάνετε subscribe. Και ότι υπάρχει ένα 60% που κάνει subscribe και τα βλέπει τα βίντεο, και ένα 40% που απλά δεν κάνει και τα βλέπει. Και λέω εδώ είμαστε. Το νικήσαμε. Όλοι οι YouTubers παραπονιούνται ότι οι περισσότεροι σε αυτή την καρτέλα βλέπουν τα βίντεο αλλά δεν κάνουν subscribe, και εγώ το έκανα ανάποδα. Το νικήσαμε. Το διαλύσαμε. Το ξεφτύλισα. Και όχι. Όχι παιδιά, δεν πήγε έτσι. Τελικά ήταν ένα κόλλημα που είχε φάει και το YouTube Studio, γιατί για κάποιο λόγο όλα τρώνε κόλλημα σε μένα, δεν ξέρω γιατί. Εκείνο το app που σας έλεγα πριν για το μοντάζ, τώρα το YouTube Studio, όλα τρώνε κόλλημα. Δεν ξέρω γιατί. Βοήθεια. Τέλος πάντων. Και το YouTube Studio τελικά είχε κολλήσει. Οπότε δεν ήταν αυτό και εγώ τζάμπα χάρηκα. Τέλος πάντων, επειδή όντως οι περισσότεροι δεν κάνετε subscribe, κάντε ένα subscribe. Κάντε ένα subscribe. Και τώρα ξέρετε τι θυμήθηκα. Τώρα θυμήθηκα πολλές φορές που σας λέω στα βίντεο για τον αλγόριθμο, στην κυριολεξία, και στο προηγούμενο βίντεο σας είχα πει για τον αλγόριθμο του podcast. Στο προηγούμενο βίντεο podcast, στο πρώτο επεισόδιο, είχα πει ότι αν δεν κάνετε like, subscribe κτλ, ο αλγόριθμος δεν προωθεί τα βίντεο και είναι χειρότερος από την εθνική ομάδα της IT. Εντάξει, ήταν καλό. Εντάξει, ήταν σχετικά καλό. Αν σκεφτείς ότι η εθνική ομάδα της IT είναι η εθνική ομάδα της IT τέλος πάντων, δηλαδή, είναι χάλια. Εντάξει, βγάζει νόημα. Σε αυτό το βίντεο έχω γελάσει υπερβολικά. Δεν ξέρω γιατί. Γελάω πολύ σήμερα. Εν τω μεταξύ, με βλέπετε έτσι. Εν τω μεταξύ, ήθελα να πω κάτι άλλο. Έχω πει πολλές φορές εν τω μεταξύ, θα το κόψω. Ήθελα να πω ότι στην αρχή έλεγα, ωραία, θα κάνω podcast. Θα κάθομαι τα βράδια και θα κάνω podcast. Το πρώτο επεισόδιο έγινε μεσημέρι. Το πρώτο τώρα γίνεται 10 η ώρα το πρωί. Οπότε μόνο βράδυ δεν θα κάνω, ρε. Το επόμενο στάδιο είναι να τα κάνω στις 6 ώρα το απόγευμα. Βράδυ δεν θα τα κάνω, σίγουρα. Εντάξει, 6 ώρα το απόγευμα δεν υπάρχει ποτέ περίπτωση να κάνω βίντεο. Εννοώ podcast, γιατί 6 ώρα το απόγευμα είναι από τις χειρότερες μου ώρες. Οπότε εντάξει, γιατί να κάνω podcast. Θέλω λίγο ενέργεια στο podcast. Και αυτό με βλέπετε και με τόση ενέργεια σήμερα. Τέλος πάντων, δεν ξέρω γενικά αν το πήρατε χαμπάρι, αλλά ανέβασα ένα βίντεο, FIFA τουρνουά μάλιστα, στο FIFA 23, γι' αυτό και FIFA τουρνουά, και ανέβασα αυτό το τουρνουά στο FIFA 23 που ήταν του στυλ 2 ημιτελική και τελικός. Αλλά δεν το έκανα εγώ με μποτάκια. Έπαιζα εγώ με παρέα, είχα την Παπαγούφ εδώ, την ομαδάρα μας. Και γιατί Παπαγούφ, γιατί το όνομα είναι κλεμμένο από άλλο μέρος παρέας, το οποίο δεν ήταν στο βίντεο. Αλλά anyway, έλεγα ότι ανάμεσα αυτό το βίντεο με την Παπαγούφ και ναι παιδιά, εντάξει, πήγε μια χαρά, όπως πηγαίνω και τα άλλα βίντεο πήγε και αυτό, δεν έκανε κάποιο μπάμα, αλλά ούτε πήγε και χάλια, οπότε εγώ εντάξει, ευχαριστημένος είμαι. Ξέρω, από εσάς γενικά που το είδατε το βίντεο αρκετά, ευχαριστημένος είμαι. Θα μπορούσατε παραπάνω ενδεχομένως. Εγώ πίστευα θα γίνει viral για τα δεδομένα του καναλιού viral, δηλαδή να πάρει εκατοντάδες προβολές αντί για δεκάδες. Αλλά εκατοντάδες προβολές έχουμε πάρει αρκετές φορές κιόλας, οπότε δεν είναι ας πούμε ότι κυνηγάω πράγματα όνειρα, ας πούμε απατηλάκια. Όνειρα απατηλά. Πώς μου ήρθε αυτό. Εντάξει. Και αυτό. Πίστευα να πάει καλύτερα, αλλά θα μπορούσε να πάει και χειρότερα, γιατί τώρα έχω πάει σε λίγο προβολές κτλ. Οπότε ναι, ελπίζω να σας άρεσε αυτό το βίντεο. Ελπίζω βασικά να το παίρνετε χαμπάρι, γιατί κάποιοι ίσως να μην το έχετε πάρει χαμπάρι. Αν το έχετε πάρει όλοι χαμπάρι, θα έχετε τώρα 106 προβολές που είναι και subscribers. Αλλά σε αυτό το βίντεο πήρε πολλή δουλειά μοντάζ, αλλά ακόμα περισσότερη δουλειά εννοείται πήρε στο να το γυρίσουμε και να τραβήξουμε τα πλάνα. Είχαμε τόσα πλάνα και τόσα γέλια και τόσα πράγματα που δεν είδατε και τόσα backstage, που είμαι σίγουρος ότι κάποια στιγμή θα κάνω πάλι ένα δεύτερο επεισόδιο για backstage, και τα περισσότερα, μην σας πω και όλα,
τα πλάνα θα είναι από αυτό το βίντεο. Στην κυριολεξία. Είχαμε τόσα backstage που πραγματικά γέλαγα τόσο πολύ και στο μοντάζ που στο τέλος τα έβαλα μες στο βίντεο. Δηλαδή εκεί που λέγανε τα παιδιά, έλεγα εγώ, ας πούμε, κράταγα την κάμερα και έλεγα αυτός είναι ο τάδε και τώρα θα μας πει την ομάδα του. Ζούμαρα. Και μετά έπρεπε να πει την ομάδα του και γιατί. Και στην κυριολεξία αυτό ήταν το πιο απλό. 10 δευτερόλεπτα. Λες, ας πούμε, τυχαία ομάδα. Θα πάρω την μπάρτσα γιατί μου αρέσει. Αυτό. Θα πάρω την παρή για αυτό. Θα πάρω την μπάλια για αυτό. Απλά 10 δευτερόλεπτα πλάνο. Μαζί με αυτό που μιλάω εγώ, 10-12 δευτερόλεπτα. Και για αυτά τα 10-12 δευτερόλεπτα, στην κυριολεξία χαλάσαμε, μην σας πω, και την περισσότερη ώρα που θα μπορούσαμε. Σπάσαμε δηλαδή το ρεκόρ. Δεν ξέρω πώς το κάναμε αυτό. Στην κυριολεξία, για να ολοκληρωθεί αυτή η σκηνή και να μιλήσουν όλοι, θα μας έπαιρνε 1 με 1,5 λεπτό. Μόνο 1 με 1,5 λεπτό δεν μας πήρε, αλήθεια. Μας πήρε full παραπάνω. Γελάγαμε όλη την ώρα, είχε πλάκα γενικά. Αυτό το γύρισμα ήταν από τα αγαπημένα μου, γιατί ξέρετε, γέλιο, παρέα, FIFA, όλα αυτά τα πράγματα. Οπότε, να σας θυμίσω για τελευταία φορά να πάτε στο προηγούμενο βίντεο με το FIFA του τουρνουά και να κάνετε ένα like, ρε παιδιά. Ένα like για τον Αλέξανδρο, για τον Κώστα, να πάτε και στο κανάλι του Κώστα που το έχω στην περιγραφή. Όχι αυτού του βίντεο, του βίντεο με το FIFA. Και φυσικά να πάτε να δείτε και τον Μιχαήλ, γιατί με εμπειρία 2 παιχνιδιών κατάφερε και βγήκε τρίτος και εγώ βγήκα τελευταίος. Μπράβο Γιάννη. Και εγώ παίζω, ας πούμε, 3 χρόνια. Άλλο βίντεο που έριξα πολλή δουλειά ήταν σίγουρα το πρώτο επεισόδιο με το podcast. Πίτα γύρω από όλα podcast. Γιατί τώρα το ανεβάζω και τώρα ουσιαστικά τι κάνω. Το γυρίζω, το μοντάρω, το ανεβάζω όπως όλα τα βίντεο. Τότε όμως έπρεπε να φτιάξω και το playlist, να κάνω και το intro, να τα κάνω όλα αυτά. Τώρα τα έχω έτοιμα όλα. Οπότε καταλαβαίνετε ότι είναι λίγο παλούκι. Ήταν λίγο παλούκι γιατί έφαγα, ας πούμε, αρκετές ώρες και αρκετές μέρες για να φτιάξω διάφορα πράγματα όπως το intro, όπως το playlist, όπως την περιγραφή, να την κάνω copy-paste, να μην γίνεται copy-paste και εντάξει, αυτά είναι τα λιγότερα. Αυτά είναι τα λιγότερα και μετά είχα και πιο extreme πράγματα. Εν τω μεταξύ, ενώ πρόσφατα πήγαινα σε ένα αριθμό του στυλ. Ωραία, έκανες τόσο μοντάζ. Έχω μια ωραία καινούργια ιδέα. Απλά θέλει παραπάνω μοντάζ. Οκ. Ωραία, έχω κι άλλη ιδέα. Απλά θέλει κι άλλο μοντάζ. Λέω εγώ εντάξει. Μετά ήμουν σε φάση, κι άλλη ιδέα, αλλά θέλει ακόμα περισσότερο μοντάζ. Και λέω εγώ εντάξει. Και μετά, αντί να κάνω αυτό και να ανέβει κι άλλο, ας πούμε, το μοντάζ στα βίντεο που ανεβάζω, μετά ήμουν σε φάση, ήρθα να κάνω podcast. Απλά θέλει λιγότερο μοντάζ. Οπότε, ας πούμε, έκανα λίγο ευκολότερη τη ζωή μου με το podcast. Για ουσιαστικά βίντεο όπως το FIFA τουρνουά ή άλλες ιδέες που έχω στο μυαλό μου και δεν έχουν γίνει ακόμα βίντεο, και μπορεί να μην γίνουν, μπορεί να γίνουν στο μέλλον, δεν ξέρω, θέλουν πολύ παραπάνω μοντάζ από ένα podcast. Γιατί το podcast είναι σαν ένα τυπικό basic βίντεο. Απλό μοντάζ, ας πούμε, λίγες ωρίτσες που παίρνει όπως παίρνει πάντα, κάποιες ώρες και το γύρισμα κτλ. Εντάξει, στο podcast βέβαια έχουμε και κάτι του στυλ κείμενο που δεν είναι κείμενο, απλά έχω τα θέματα του podcast και τα γράφω και γράφω και μερικά πράγματα από κάτω τα οποία πρέπει να τα πω και όλα αυτά. Αλλά το περισσότερο είναι αυτοσχεδιασμός κτλ. Χωρίς ιδιαίτερο κείμενο. Τέλειο. Χωρίς ιδιαίτερο κείμενο εννοούσα, σε απλά ελληνικά, όπως τα περισσότερα βίντεο που κάνω. Εντάξει, τώρα έχουμε λίγο κείμενο έτσι και δεν το λέω και ας πούμε και κόμμα. Απλά έχω ένα θέμα, πρέπει να το πω και έχω και κάποια λόγια, πρέπει να τα πω με το δικό μου τρόπο ενδεχομένως. Μπορεί να μην τα πω έτσι ακριβώς όπως το γράφει. Απλά να βγαίνει το ίδιο νόημα. Αυτό. Δεν θα σας μιλήσω άλλο για τα προηγούμενα βίντεο, ήδη μίλησα για τα 2 προηγούμενα βίντεο, για τα βίντεο του Αυγούστου, γιατί εντάξει, 1η Σεπτέμβρη ανέβηκε το FIFA τουρνουά, αλλά εγώ το έχω στην καρδιά μου ως καλοκαιρινό βίντεο, γιατί κανονικά θα ανέβαινε 20 κάτι Αυγούστου, απλά πήγε πίσω το πρόγραμμα. Εντάξει, όχι ότι με κυνηγάει κανείς, δεν έχω εργοδότη, αλλά και πάλι ήθελα να ανέβει λίγο καλοκαίρι. Δεν πειράζει όμως, γυρίστηκε καλοκαίρι, 10 Αυγούστου γυρίστηκε και ανέβηκε μετά από 20 μέρες, ρε φίλε, εντάξει. Ντροπή μου και εμένα. Όχι 20 μέρες, 23 μέρες. Η οξία το γυρίσαμε. Το ανέβασα μετά από 3 εβδομάδες. Είμαι απέσιος. Αυτό. Δεν θα μιλήσω. Δεν θα μιλήσω και σε αυτό τώρα και αυτή τη στιγμή. Δεν θα μιλήσω για τα παλιά τα βίντεο και για τα προηγούμενα. Αλλά πάλι το έκανα. Αυτό που θέλω να πω λοιπόν τόση ώρα και διακόπτω τον εαυτό μου για να μιλήσω για το FIFA τουρνουά που μ' άρεσε και γι' αυτό μιλάω συνέχεια επειδή μ' άρεσε.
Το θέμα αυτό που θέλω να πω τώρα όμως δεν είναι το FIFA τουρνουά. Το θέμα είναι το καλοκαίρι που έφυγε, η νέα σεζόν βίντεο και φυσικά τα νέα βίντεο που θα ανέβουν. Έτσι, νέα σεζόν βίντεο, νέα βίντεο. Έτσι πάει. Το καλοκαίρι ανεβάσαμε πολύ ωραία βίντεο εδώ πέρα στο John Videos. Και η αλήθεια είναι ότι το λέω John Videos, ρε φίλε, και θυμάμαι τότε που το ονόμαζα. Η αλήθεια είναι ότι από μένα, ειδικά το 2020, από το Γιάννη το 2020, περίμενα πάρα πολύ χειρότερο όνομα. Περίμενα κάτι άθλιο και τελικά βγήκε το John The Videos, το οποίο είναι ωραίο όνομα. Φυσικά δεν έχω σκοπό να τα αλλάξω, έτσι. John The Videos θα είναι. Γιατί John The Videos ήταν και John The Videos θα είναι, δεν ξέρω τι λέω. Αλλά ναι ρε παιδιά, ναι, John The Videos, γουστάρω. Οπότε το John The Videos είχε έτσι πολύ ωραία βίντεο το καλοκαίρι. Ξεκινήσαμε τα podcast, έχουμε πλέον το νέο μικρόφωνο, το οποίο θα το βλέπετε σε όλα βίντεο podcast, reactions κτλ. Ανέβασα και ένα reaction βιντεάκι, το οποίο δεν ξέρω αν θα το κάνω σειρά, γιατί και στο προηγούμενο βίντεο έλεγα για reactions βιντεάκια και όλα αυτά, και τώρα το λέω. Αλλά ακόμα δεν ξέρω αν θα κάνω reaction βιντεάκια, να βλέπω κάτι, να σχολιάζω κάτι, οτιδήποτε τέλος πάντων μπορώ να κάνω με τη webcam και το μικρόφωνο. Για τα υπόλοιπα βίντεο, α πούμε, όπως το FIFA τουρνουά, τα vlogs και όλα αυτά, καταλαβαίνετε ότι δεν γίνονται με το παλούκι εδώ. Γίνονται με την άλλη την κάμερα. Εν τω μεταξύ, τώρα το ξέχασα. Τώρα το θυμήθηκα. Έχω και αυτά, τα οποία μπορώ να τα χρησιμοποιώ στα reaction βιντεάκια και τα οποία είναι συνδεδεμένα. Θυμάμαι στο προηγούμενο βίντεο, κάτω τώρα να βγάλω να μ' ακούω. Στο προηγούμενο βίντεο podcast, θυμάμαι σας είχα πει ότι ουσιαστικά έπρεπε να έχω ένα βίσμα, ένα ανταπτοράκι, ένα ενισχυτή ήχου τέλος πάντων. Έπρεπε να τον έχω ώστε να το συνδέσω και να μπορεί να συνδεθεί στον υπολογιστή εδώ πέρα το καμάρι της αυγής. Αλλά σε αυτό το ανταπτοράκι τελικά μου ήρθε πιο αργά, αλλά το πήρα. Και αυτό το ανταπτοράκι, παιδιά, ο ενισχυτής ήχου όταν μου ήρθε, είχε δύο θύρες, ας το πω κάπως έτσι. Η μία ήταν για αυτό και η άλλη ήταν για ακουστικά να βάλεις. Οπότε έχω συνδεδεμένα και τα ακουστικά συνέχεια. Εντάξει, τώρα αυτή τη στιγμή όχι, αλλά μπορώ να τα συνδέσω εύκολα. Και ναι, μπορώ εύκολα να τα συνδέσω και να έχω τα ακουστικά. Και όταν βλέπω κάτι, ας πούμε, στον υπολογιστή και κάνω και βίντεο παράλληλα, θα είναι ακόμα πιο βολικό. Γιατί όταν δεν κάνω βίντεο παράλληλα, εντάξει. Αλλά όταν κάνω βίντεο παράλληλα, θα είναι πολύ βολικά. Οπότε, ναι, μπορεί, αν κάνω όντως reaction βιντεάκια ή οτιδήποτε τέλος πάντων με αυτά, το μικρόφωνο, την κάμερα και όπως είπα πριν, θα βλέπετε και αυτά. Θα βλέπετε αυτά εδώ τα ακουστικά. Και τώρα θα τα βγάλω. Το μεταξύ, δείτε πόσο περίτεχνα τα βγάζω. Έτσι, τα βγάζω από το πλάι έτσι. Το επόμενο στάδιο είναι να τα βγάλω έτσι, να περάσει από το λαιμό μου μέσα. Τα αφήνω για την ώρα, γιατί δεν πολύ χρησιμεύουν σε αυτή τη φάση. Σε κάποιο reaction βιντεάκι όμως να. Α, και εν τω μεταξύ, αν θέλετε, πείτε μου λίγο. Εντάξει, please, πείτε μου λίγο. Θέλετε να κάνω βίντεο με τέτοιου τύπου? Όχι podcast. Podcast τα κάνουμε σίγουρα. Κάθε μήνα, μάλλον θα έχει podcast. Τουλάχιστον για την ώρα το έχω κρατήσει. Ανέβασα Αύγουστο, ανεβάζω Σεπτέμβριο. Αν ανεβάσω και Οκτώβριο, νομίζω καταλαβαίνετε ότι κάθε μήνα θα έχουμε podcast. Αν ανεβάσω Δεκέμβριο, μπορείτε να με χέσετε. Στην κυριολεξία, βρίστε με, κάντε με ό,τι θέλετε. Θα είμαι άθλιος αν ανεβάζω πάλι Δεκέμβριο, αλλά δεν θα το κάνω. Στο υπόσχομαι, δεν θα το κάνω. Θα ανέβει ή Οκτώβριο ή Νοέμβριο το επόμενο podcast. Οπότε εντάξει, σχετικά πλησιάζει. Τέλος πάντων, πείτε μου, θέλετε να κάνω reaction βιντεάκια κτλ. Και τέλος πάντων, αν θέλετε να πάρετε και μια ιδέα για τα reaction βιντεάκια, είχα κάνει ένα. Εκείνο με τις αγγελίες του Facebook, το οποίο θα γούσταρα να το κάνω και σειρά μόνο με τις αγγελίες. Αλλά δεν θα το κάνω. Θα κάνω γενικά τα reaction βιντεάκια, έτσι το έχω στο μυαλό μου και μέσα μπορεί να ξανακάνω κάτι με Facebook και αγγελίες. Γιατί εντάξει, οι αγγελίες στο Facebook δεν παλιούν ποτέ. Βρίσκεις ακόμα πιο άθλιες, ακόμα πιο αστείες, το πιάσατε. Οπότε ναι, αν θέλετε ακόμα περισσότερα βίντεο σαν εκείνο, γράψτε το μου. Εγώ θα γούσταρα να κάνω. Και κάπως έτσι τελειώνει το βίντεο. Αυτό ήτανε. Με ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθήσατε. Εντάξει, αυτό εδώ πέρα είναι το BMX. Μόλις είπα το BMX 800. Όχι, σιγά μην είχα BMX. Αυτό είναι το BM800, το μικρόφωνο. Αυτός εδώ είναι ο Γιάννης. Και αυτοί εδώ είστε εσείς που βλέπετε και υποστηρίζετε το κανάλι. Πάλι γλύψε μου. Οπότε ναι, δεν έχω κάτι άλλο να πω για σήμερα. Το επόμενο βίντεο δεν ξέρω αν θα το δείτε Σεπτέμβριο-Οκτώβριο, ανάλογα το πρόγραμμα. Πάντως, καλή νέα σεζόν βίντεο, γιατί τώρα ξεκινάει μια νέα σεζόν βίντεο. Υποτίθεται ότι ενδεχομένως να ξεκινήσουμε το FIFA τουρνουά. Εγώ νομίζω τώρα ξεκινάει, ρε φίλε. Νομίζω τώρα με αυτό το podcast
ξεκινάει επίσημα για μένα η νέα σεζόν βίντεο, γιατί πλέον μπαίνουμε σε ένα άλλο mood και σε άλλες ιδέες κτλ. Το podcast θα είναι έτσι, θα έχει αυτή την άβρα καλοκαιριού, γιατί είναι η ιδέα του καλοκαιριού που θα συνεχιστεί μες στον χρόνο. Οι υπόλοιπες θα είναι καινούριες, χειμωνιάτικες και κρύες. Αυτό ήταν όλο. Τα λέμε την επόμενη φορά. Κάντε subscribe και like, γιατί είπαμε αλγόριθμος, IT, θυμάστε που τα έλεγα. Είναι τρίτη φορά που το κάνω αυτό σε 2 βίντεο, είναι γελίο. Αυτό. Τα λέμε την επόμενη φορά. Bye.